Γεια σας! Γεια σας. Κάνουμε αυτό το βίντεο σήμερα για να σας πούμε μερικά πράγματα που θα έχει το κανάλι μας. Για μας το YouTube είναι μια καινούρια και ελπίζουμε ωραία εμπειρία. Ναι. Θα κάνουμε αρκετά βίντεο. Πολλά από αυτά θα είναι gaming videos. Θα παίξουμε παιχνίδια στο PlayStation 3, στο PlayStation 2 και στο PC. PlayStation 4 δεν έχουμε. Για πολλούς από εσάς πιστεύουμε ότι το PlayStation 2 δεν θα σας κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, γιατί κατά πάσα πιθανότητα αρκετοί θα το έχετε. Ναι. Όμως εντάξει, να σκέφτεστε αισιόδοξα, μπορεί κάποια παιχνίδια να μην τα έχετε δει και στην τελική να σας φανούν ωραία. Ναι. Επίσης θα κάνουμε και κάποια κλιπάκια, δηλαδή μικρά βίντεο, κάποια θα είναι αστεία, κάποια άλλα θα είναι σαν μικρές ταινίες και γενικά και άλλα είδη βίντεο. Επίσης μπορείτε να μας στείλετε κάτω στα comment κάποιες ιδέες για τέτοια κλιπάκια. Και για άλλα διάφορα βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Όπως είπαμε, θα κάνουμε και άλλα πολλά βίντεο. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι, κάντε ένα like, ένα comment για να δούμε τη γνώμη σας. Και κάντε και ένα share στο Facebook για να μας δουν και οι φίλοι σας. Ναι. Και μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε! Γεια σας!